Και πάλι καλωσορίζω όλους παντού, εκκλησία, διαδίκτυο κτλ. Προχωράμε. Ο σημερινός τίτλος είναι «Συ, αδελφοί, συ, χριστιανοί, συ». Κάποιος μου είπε ορισμένες λέξεις επάνω σε αυτό. Σαν τι να είναι το σίγμα, τι αντιπροσωπεύει, ποια λέξη αντιπροσωπεύει το σίγμα. Τώρα εσύ... Κοίτα, η γραμματέας τώρα μου το χάλασε τελείως. Είναι να σκεφτείτε, δεν... Τέλος πάντων. Σοφία μου τα έκανε στα... Μπορεί να λέγεσαι Σοφία, αλλά Σοφία σήμερα δεν υπάρχει. Άσε. Λοιπόν, θα μπορούσατε να βρείτε οποιαδήποτε άλλη λέξη, το συνέλθετε, αποκλίνεται να το βρείτε. Ξέρετε που βρίσκεται η λέξη συνέλθετε. Εγώ δεν είμαι τόσο έξυπνος να βάλω τη λέξη συνέλθετε. Αν δείτε που υπάρχει, δεν θα το πιστεύετε. Είναι μέσα στην Αγία Γραφή. Η λέξη συνέλθεται. Και αυτή η λέξη συνέλθεται είναι για όλους τους χριστιανούς όλων των αιώνων. Αυτή η λέξη είναι απίθανη, απίστευτη. Θυμάστε καμιά φορά όταν κάποιος κάνει αυτό, κάνει... Σύνελθε, αδελφέ μου, σύνελθε. Ο Παύλος χρησιμοποιεί αυτή τη λέξη. Καθώς προχωράμε στην παρουσίαση θα δούμε πού θα ανακαλύψουμε αυτή τη λέξη. Πάμε λοιπόν. Συνέλθετε αδελφοί, συνέλθετε, ποιοι, συνέλθετε χριστιανοί, συνέλθετε. Ορισμένοι έχουν κάτι παράξενες ιδέες για τον ουρανό. Και τη νέα γη που είναι τελείως απαράδεκτες και αντιβιβλικές. Για παράδειγμα, λένε ότι στον ουρανό δεν θα τρώμε. Όπα, θα πας λέει εκεί, ξέχασε το φαγητό. Και γιατί το λένε αυτό? Διότι διαβάζουν Α Κορινθίους 15 κεφάλαιο 50 και Α Κορινθίους 6:13 και λένε να, εδώ το λέει αρκετά καθαρά. Ότι στη Βασιλεία του Θεού ούτε θα τρώμε ούτε θα πίνουμε. Λοιπόν, ας εξετάσουμε αυτά τα δύο εδάφια. Α Κορινθίους 15:50 και Α Κορινθίους 6:13. Λέω δε τούτο αδελφοί ότι σάρκα και αίμα δεν μπορούν να κληρονομήσουν τη Βασιλεία του Θεού. Ούτε η φθορά κληρονομεί την αυθαρσία. Τα φαγητά είναι για την κοιλιά. Ευτυχώς. Και η κοιλιά για τα φαγητά. Όμως, ο Θεός και αυτοί και αυτά θα τα καταργήσει. Το σώμα πάντως δεν είναι για την πορνεία, αλλά για τον Κύριο και ο Κύριος για το σώμα. Αυτό εδώ μου θυμίζει εκείνο το εδάφιο για τη θάλασσα που εξετάσαμε στην προηγούμενη παρουσίαση. Όσοι δεν ήσασταν παρόν, είναι καλό να δείτε την προηγούμενη παρουσίαση, είναι στο διαδίκτυο και ευχαριστώ πάρα πολύ τον αγαπητό Γιώργο εδώ πέρα που αφιερώνει χρόνο μετά από την παρουσίαση, το τακτοποιεί και παραμένει στο διαδίκτυο και μπορούμε να το δούμε όποτε θέλουμε. Εκεί που λέει και η θάλασσα δεν υπάρχει πλέον. Εδώ χρειάζεται να κάνω μια διευκρίνωση στα σύντομα για την αναφορά μου στην προηγούμενη παρουσίαση. Εκεί τόνισα ότι η θάλασσα δημιουργήθηκε, αν θυμάστε καλά, είχα πει την 5η ημέρα. Θυμάστε? Τώρα κάποιοι θα λέτε τώρα, καλή παρουσίαση, αλλά εδώ πει την 5η. Πέρασε, ποια μέρα πέρασα? Πέστε μου γρήγορα. Την Τρίτη. Δεν έκανα αναφορά της τρίτης ημέρας. Για ποιο λόγο? Επειδή την τρίτη ημέρα έγινε μόνο συγκέντρωση το νερό σε θάλασσες. Καμία δημιουργία μες στη θάλασσα. Πήγαινετε στην Πέμπτη να δείτε τον κατεβατό εκεί πέρα για τη δημιουργία στη θάλασσα.
Ωραία. Προχωράμε. Τώρα, ίσως κάποιος να διερωτάται, γιατί ο Απόστολος Παύλος να μιλά έτσι σε αυτά τα εδάφια. Εννοώ προηγουμένως που διαβάσαμε για την κοιλιά και τα λοιπά και τα φαγητά και ξέρω εγώ. Λοιπόν, ο Απόστολος Παύλος με έναν υπέροχο τρόπο απαντάει σε αυτό το ερώτημα. Φιλιππισίους, κεφάλαιο 3, εδάφια 17 έως 19. Για να δούμε τι θα ανακαλύψουμε. Αδελφοί, να γίνεστε συμμιμητές μου και να παρατηρείτε όσους από αυτούς περπατούν έτσι, όπως έχετε εμάς ως υπόδειγμα. Επειδή πολλοί περπατούν, για τους οποίους πολλές φορές σας έλεγα, τώρα και κλαίγοντας σας λέγω, ότι είναι οι εχθροί, σε τι πράγμα? Οι εχθροί του Σταυρού. Το τέλος των οποίων είναι η απώλεια, τον οποίον ο Θεός, ο Θεός είναι η κυλίτσα τους. Αυτό δεν είναι για σήμερα που γίνεται χαμός. Αυτό το λέει πριν 2.000 χρόνια. Αυτό σε κάνει να διερωτάσαι. Και η δόξα τους μέσα στην ντροπή τους, οι οποίοι φρονούν τα επίγεια. Είδες καμιά φορά που λέγω, αχ Θεέ μου, ξεκόλλησέ μας από τα επίγεια και κόλλησέ μας με τα επουράνια. Το 1995 επέστρεψα από την ωραία μας Κύπρο στο Σίδνεϊ και μετά από λίγο καιρό ο πρόεδρος Adrian Craig άκουσε αρκετές ιστορίες για τα ψάρια που έπιανα. Μια μέρα, καθώς συζητούσαμε διάφορα πράγματα περί Ευαγγελισμού μέσα στο γραφείο του, σε ένα σημείο μου λέει, Dino, what do you do with all the fish you catch? Δηλαδή, Dino, τι κάνεις με όλα τα ψάρια που πιάνεις? Και απαντάω, I do what Jesus did, I eat them. Λέω, κάνω ό,τι έκανε και ο Ιησούς, τα τρώω. And don't forget, that was after the resurrection. Και μην ξεχνάς ότι αυτό έγινε μετά, προσέξτε τη λεπτομέρεια, μετά την Ανάσταση. Στη συνέχεια χαριτολογώντας του λέω, και ξέρεις κάτι, έχω το ίδιο πρόβλημα που είχε και ο Ιησούς. Με κοίταζε καλά. Λέω, μετά το ψάρι μου αρέσει κάτι γλυκό. Τα γευστητήριά μου λαχταρούν κάτι γλυκό. Μιλούσα μια μέρα με την αδερφή μου, Ντίνα λέγεται, στη Ρόδο, στο τηλέφωνο και ανάφερα κάτι σε αυτό και μου λέει, Ντίνο, κι εγώ λέει, όταν τρώω ψάρι, λέει, τα γευστητήριά μου λαχταρούν κάτι γλυκό. Το έφερα, παρεμπιπτόντως το λέγω αυτό. Γιατί ήταν ψάρι, αλλά και θυμάστε, κυρίθρα από μέλι. Τώρα θα μου πείτε, καλά, πού το ξέρεις εσύ? Δεν το ξέρω εγώ. Κατά Λουκά, 24 κεφάλαιο, 36 έως 43 λέει, και ενώ μιλούσαν για αυτά, ο ίδιος ο Ιησούς στάθηκε στο μέσον τους και λέει σε αυτούς, ειρήνη σε εσάς. Και ενώ εκείνοι, ενώ εκπλάγησαν και έγιναν έντρομοι, νόμιζαν ότι έβλεπα πνεύμα. Φάντασμα είναι, λέει. Και τους είπε, γιατί είστε ταραγμένοι? Και γιατί ανεβαίνουν συλλογισμοί στις καρδιές σας? Δείτε τα χέρια μου και τα πόδια μου, ότι εγώ ο ίδιος είμαι. Ψηλαφίστε με και δείτε, επειδή ένα πνεύμα δεν έχει σάρκα και κόκαλα, όπως βλέπετε εμένα ότι έχω. Και μόλις το είπε αυτό, τους έδειξε τα χέρια και τα πόδια.
Και ενώ αυτοί από τη χαρά ακόμα πιστούσαν και θαύμαζαν, είπε σε αυτούς. Θυμάστε τι είπε? Έχετε εδώ κάτι φαγώσιμο? Και εκείνοι έδωσαν σε αυτόν ένα μέρος από ψημένο ψάρι και ένα μέρος κυρίθρας από μέλι. Ξέρετε τι έκανε μετά? Είναι μια λεπτομέρεια πολύ σημαντική. Και καθώς τα πήρε, έφαγε μπροστά τους. Μεγάλη σημασία αυτό. Δεν τα πήρε και έφυγε να τα φάει, τα έφαγε μπροστά τους για να αποδείξει ότι είναι πραγματικός και δεν είναι κανένα φάντασμα, ούτε πνεύμα. Μαθαίου 26, 27 έως 29. Και παίρνοντας το ποτήρι και αφού ευχαρίστησε, έδωσε σε αυτούς λέγοντας, πιείτε από αυτό όλοι, επειδή τούτο είναι το αίμα μου, αυτό της Καινής Διαθήκης, που χύνεται χάρη πολλών για άφεση αμαρτιών. Και σας λέω ότι δεν θα πιω στο εξής από τούτο το γέννημα της αμπέλου μέχρι εκείνη την ημέρα. Για πότε μιλάει? Όταν θα πάμε σπίτι, το επουράνιο. Μέχρι εκείνη την ημέρα όταν θα το πίνω, όχι μόνος μου, θα το πίνω καινούριο μαζί σας στην βασιλεία του πατέρα μου. Βλέπετε πόσο απλή και καθαρή είναι η βιβλική αλήθεια. Ισαΐας 65-21. Και θα οικοδομήσουν σπίτια και θα κατοικήσουν και θα φυτέψουν αμπελώνες και θα φάνε τον καρπό τους. Καμία σχέση με πνεύματα. Για φανταστείτε τι γεύση θα έχουν αυτά τα σταφύλια. Μετά από αυτές τις βιβλικές διευκρινήσεις, εδώ έχουμε τα γλυκίσματα του ουρανού και της νέας γης. Περιμένετε να φτάσουμε στο τρίτο μέρος. Τώρα θα εξετάσουμε για λίγο πιο βαθιά το θέμα της Ανάστασης. Πρώτα απ' όλα, με μεγάλη προσοχή και σεβασμό, τονίζω τη λέξη σεβασμό, θέλω να εξετάσουμε το μεγάλο προβληματισμό του Αποστόλου Παύλου. Ο Απόστολος Παύλος είχε πάρα πολλά προβλήματα να αντιμετωπίσει στην πρώτη χριστιανική εκκλησία. Πάρα πολλά. Είχα κάνει ολόκληρη σειρά, αν θυμάστε. Ξεκινήσαμε για δεκαλογία και πήγε 12 παρουσιάσεις, αν θυμάμαι καλά. Για το θέμα της Ανάστασης. Α Κορινθίους 15, 32, 33 και 34. Αν κατά άνθρωπο πολέμησα στην Έφεσο με θηρία. Θυμάστε, ήτανε Απόστολος όλων των εθνών. Ήταν Ευαγγελιστής. Και τονίζει, πολέμησε όχι μόνο με ανθρώπους και με θηρία, λέει. Ποιο είναι το όφελος σε μένα αν οι νεκροί, τι Απόστολε Παύλε, αν οι νεκροί δεν ανασταίνονται. Βλέπετε πώς το τοποθετεί. Σου λέει, αν δεν υπάρχει Ανάστασης, όλα αυτά είναι μηδενικό. Και συνεχίζει. Ας φάμε και ας πιούμε, επειδή αύριο τι? Αύριο πεθαίνουμε. Τέρμα και τελείωσε. Δεν διαφέρουμε από τα ζώα. Ο Απόστολος Παύλος ήταν λόγιος. Πήγαινε πολύ βαθιά στα θέματα. Μη πλανιέστε. Τα καλά ήθη, τώρα στο νου μας σαν Έλληνες θα έρθει και καμιά παροιμία ελληνική. Μη πλανιέστε. Τα καλά ήθη τα φθείρουν οι κακές συναναστροφές.
Συμφωνούμε? Ποια ελληνική παροιμία ταιριάζει εδώ? Δείξε μου, πέστε μου, τους φίλους σου, να σου πω ποιος είσαι. Και τώρα προετοιμαστείτε. Να! Συνέλθετε! Να, που είναι η λέξη. Δεν είναι δική μου. Βιβλικό κείμενο. Να συνέλθετε στον εαυτό σας. Μιλάει στους χριστιανούς, μιλάει σε σένα, μιλάει σε μένα. Να συνέλθουμε. Να συνέλθετε στον εαυτό σας. Όπως είναι δίκαιο και να μην αμαρτάνετε. Επειδή μερικοί έχουν αγνωσία Θεού. Όταν το πρωτοδιάβασα αυτό, είναι πολύ λυπηρό μήνυμα. Να είσαι μέσα στην αλήθεια. Να είσαι μέσα στην πρώτη χριστιανική εκκλησία. Και να έχεις αγνωσία. Επειδή μερικοί έχουν αγνωσία Θεού. Προς εντροπή σας το λέω. Εάν ο Απόστολος Παύλος έλεγε στους τότε χριστιανούς, συνέλθετε εις εαυτούς, αυτό ήταν τότε. Αλλά σήμερα τι γίνεται? Ήρθε όλοι οι χριστιανοί να συνέλθουμε και πρώτοι εμείς. Εσείς και εγώ. Ψαλμός 17, 14, 15. Από ανθρώπους, Κύριε, του χεριού σου, από ανθρώπους του κόσμου, που παίρνουν τη μερίδα τους σε αυτή τη ζωή και των οποίων γεμίζεις την κοιλιά τους από τους θησαυρούς σου, χόρτασαν τους γιους και αφήνουν τα υπόλοιπα τους εγγονούς τους, στα εγγόνια τους. Εγώ όμως με δικαιοσύνη θα δω το πρόσωπό σου. Τι πίστη, Εσείς και εγώ να έχουμε τέτοια πίστη που ποθούμε και λαχταρούμε να δούμε το πρόσωπό του. Θα χορτάσω από τη θωριά σου όταν εξεγερθώ. Πότε θα γίνει αυτό? Ανάσταση, εξεγερθώ. Ισαΐας 26:19. Οι νεκροί σου θα ζήσουν μαζί με το νεκρό μου σώμα, θα αναστηθούν. Σηκωθείτε και ψάλετε εσείς που κατοικείτε στο χώμα, επειδή η δρόσο σου είναι σαν τη δρόσο των χόρτων και η γη θα ξεπετάξει τους νεκρούς. Ορισμένες απαντήσεις από 9 χρονών παιδάκια. Δεν έχουμε κανένα μικρό παιδάκι, έχουμε, αλλά είναι κάτω. Πρώτη, ο Μάκης είπε, για να ακούσουμε τι είπε ο Μάκης. 9 χρονών, Όταν πεθάνεις, σε θάβουν στη γη. Η ψυχή σου πάει στον ουρανό, αλλά το σώμα σου δεν μπορεί να πάει στον ουρανό. Γιατί ρε Μάκη, γιατί? Γιατί είναι κιόλας γεμάτο. 9 χρονών. Η Μερούλα είπε, για να δούμε τι είπε η Μερούλα. Μόνο οι καλοί άνθρωποι πάνε στον ουρανό. Οι άλλοι πάνε σε ένα μέρος που είναι συνέχεια πολύ καυτό. Όπως η Λάρισα. Πάρε, ωραία διατύπωση. Ο Νικολάκης είπε, ίσως πεθάνω κάποια μέρα. Αλλά εύχομαι να μην πεθάνω στα γενέθλιά μου. Γιατί δεν μπορείς να χαίρεσαι και να διασκεδάζεις όταν είσαι πεθαμένος. Και η Ανούλα είπε, όταν πεθάνεις δεν είσαι πια υποχρεωμένη να κάνεις τα μαθήματά σου στον ουρανό. Εκτός, τι ρε Ανούλα, εκτός εάν η δασκάλα σου είναι εκεί. Ο Λούθυρος έλεγε, ξέρετε, Μαρτίνος Λούθυρος, πατέρας της μεταρρύθμισης, έλεγε, εάν δεν σου επιτρέπεται να γελάς στον ουρανό, θυμάσαι τότε με ιερά εξέταση ζούσε και τα... Εάν δεν σου επιτρέπεται, λέει, να γελάς στον ουρανό, δεν θέλω να πάω εκεί. Σπουδαία θεολογική διατύπωση.
Ένας οδηγός λεωφορείου και ένας ιεροκήρυκας στέκονται στη σειρά για να μπουν στον ουρανό. Ο οδηγός λεωφορείου πλησιάζει την ουράνια πύλη και ο Άγιος Πέτρος του λέει: «Καλώς όρισες, καταλαβαίνω ότι ήσουν ένας οδηγός λεωφορείου». «Ναι, ναι, ναι». «Λοιπόν, βλέπεις εκείνο το αρχοντικό σπίτι, είναι δικό σου». Ο ιεροκήρυκας που τα άκουσε όλα αυτά, ξέρεις, ήταν λίγο πιο πέρα και άκουσε τι γινότανε, τα άκουσε όλα αυτά, άρχισε να σκέφτεται στο νου του. Ένας οδηγός λεωφορείου πήρε ένα τέτοιο μέρος. Για φαντάσου τι θα πάρω εγώ. Ο ιεροκήρυκας πλησιάζει την ουράνια πύλη και ο Άγιος Πέτρος του λέει: «Καλώς όρισες, καταλαβαίνω ότι ήσουν ιεροκήρυκας». «Ναι, ναι, ναι». «Βλέπεις εκείνο το μικρούτσικο σπιτάκι?» Ο Άγιος Πέτρος, χωρίς να προλάβει να πει άλλη λέξη, ο ενοχλημένος ιεροκήρυκας λέει: «Εγώ ήμουν ιεροκήρυκας, κήρυξα το Ευαγγέλιο, βοήθησα να διδάξω τους ανθρώπους για το Θεό. Γιατί αυτός ο οδηγός λεωφορείου να πάρει εκείνο το αρχοντικό και εγώ να πάρω αυτό το μικρούτσικο σπιτάκι?» Καλή ερώτηση. Ο Άγιος Πέτρος απαντά: «Λοιπόν, φαίνεται ότι όταν εσύ κήρυτες, οι άνθρωποι κοιμώντουσαν. Αλλά όταν ο οδηγός του λεωφορείου οδηγούσε, οι άνθρωποι προσευχόντουσαν». Αυτά που ερευνούμε τώρα είναι πολύ κρίσιμα και σοβαρά. Γι' αυτό έβαλα αυτά μέσα λίγο χαριτολογώντας. Ξέρετε κάτι? Εάν κάποιος πεθάνει πάνω από 90 χρονών ή 80 ή και 70, δεν είναι και τόσο τραγικό. Κατά κάποιο τρόπο έζησε τη ζωή του ή τη ζωή της. Αλλά όταν πεθάνει ένα μωρό ή ένα παιδάκι 3 χρονών ή 7 και 10 χρονών ή ένας νέος 18 χρονών ή 25 και 30, τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά. Έχω παραβρεθεί σε κηδείες μικρών παιδιών και νέων, αλλά η πιο οδυνηρή ήταν του Μάικλ. Ενός νέου 18 χρονών, αυτό ήταν στην Αυστραλία. Δεν έφτανε που η μητέρα έχασε τον γιο της από ηλεκτροπληξία. Δεν μπορώ να μπω σε λεπτομέρειες, αλλά ήτανε πατέρας και γιος, καθαρίζανε κάτι σχολεία κτλ. Υπήρχε μια μηχανή που θα τη χρησιμοποιούσε ο πατέρας και πήγε ο πατέρας να ζεστάνει λίγο το φαγητό, ήταν μεσημέρι και ο γιος λέει: «Μπαμπά, όχι, θα το τελειώσω, εγώ θα το αποτελειώσω» κτλ. Και πήγε να την χρησιμοποιήσει, ηλεκτροπληξία, όταν γύρισε πίσω ήταν νεκρός. Αλλά δεν έφτανε που η μητέρα έχασε τον γιο της από ηλεκτροπληξία, αλλά αυτή η μητέρα είχε έναν αδελφό που ήταν ποιμένας σε κάποια εκκλησία που δεν πίστευαν στη σωματική Ανάσταση. Και δυστυχώς τέτοιοι υπάρχουν πολλοί. Αυτή η μητέρα ήταν απαρηγόρητη. Αλλά όταν εξετάσαμε μαζί και με όλη την οικογένεια, αυτά που εξετάζουμε τώρα, τα πράγματα ήταν τελείως διαφορετικά. Α Κορινθίους 15, 35 έως 38. Αλλά θα πει κάποιος, πώς ανασταίνονται οι νεκροί και με ποιο σώμα έρχονται? Άφρονα. Εκείνο που εσύ σπέρνεις δεν ζωογονείται αν δεν πεθάνει. Και εκείνο που σπέρνεις, δεν σπέρνεις το σώμα που πρόκειται να γίνει, αλλά ένα γυμνό κόκο σιταριού ίσως ή κάποιον από τους υπόλοιπους. Ο Θεός όμως του δίνει σώμα όπως θέλησε.
και σε κάθε ένα από τα σπέρματα το ιδιαίτερο του σώμα. Α Κορινθίους 15, 39-42. Κάθε σάρκα δεν είναι ίδια σάρκα, αλλά άλλη μεν η σάρκα των ανθρώπων, άλλη η σάρκα των κτηνών, άλλη δε η σάρκα των ψαριών και άλλη των πτηνών. Υπάρχουν και σώματα επουράνια και σώματα επίγεια. Πλην, άλλη είναι η δόξα των επουρανίων, άλλη δε η δόξα των επιγείων. Άλλη είναι η δόξα του ήλιου και άλλη η δόξα του φεγγαριού και άλλη η δόξα των αστεριών. Επειδή αστέρι από αστέρι διαφέρει σε δόξα, έτσι και η Ανάσταση των νεκρών σπέρνεται με φθορά, ανασταίνεται με αυθαρσία. Α Κορινθίους 15, 43-45. Σπέρνεται χωρίς τιμή, ανασταίνεται με δόξα. Σπέρνεται με ασθένεια, ανασταίνεται με δύναμη. Σπέρνεται ως σώμα ζωικό, ανασταίνεται ως σώμα πνευματικό. Υπάρχει σώμα ζωικό, υπάρχει και σώμα πνευματικό. Έτσι εξάλλου είναι γραμμένο, ο πρώτος άνθρωπος Αδάμ έγινε σε ψυχή ζώσα. Ήταν ο πρώτος Αδάμ. Ο έσχατος Αδάμ, δεύτερος Αδάμ, ποιος είναι ο έσχατος Αδάμ? Για πες να μου. Ιησούς Χριστός. Ο έσχατος Αδάμ έγινε σε πνεύμα που ζωοποιεί. Είναι δοτήρος ζωής. Α Κορινθίους 15, 51-55. Προσέξτε, ένα μυστήριο λέω προς εσάς. Όλοι μεν δεν θα κοιμηθούμε. Τι εννοεί εδώ πέρα δεν θα κοιμηθούμε? Δηλαδή δεν θα προλάβουμε να κοιμηθούμε το μακρινό ύπνο. Το λέμε θάνατο, ο θάνατος συμβολίζεται με ύπνο. Γι' αυτό μετά όταν κάποιος κοιμηθεί και ξεκουραστεί μετά τι γίνεται? Ξυπνάει. Έτσι λοιπόν το ξύπνημα αυτό θα γίνει στην Ανάσταση. Όλοι όμως θα μεταμορφωθούμε. Δηλαδή θα μεταμορφωθούν και αυτοί που θα αναστηθούν ήδη άφθαρτοι και αθάνατοι. Αυτοί όμως που είναι ζωντανοί όπως εσείς και εγώ έχω τα χάλια μου εξωτερικά, ειδικά, αλλά έχουμε χάλια παντού. Γι' αυτό λέει το θνητόν θα ειδηθεί, πέστε μου, αθανασία και το φθαρτόν αυθαρσία. Έτσι θα είμαστε προετοιμασμένοι για να ζήσουμε την αιωνιότητα. Εδώ σε αυτή τη γη δεν μπορούμε να ζήσουμε παραπάνω από τα χρόνια που αναφέραμε προηγουμένως. Η βίβλος λέει 70, εάν είναι ευρωστία, 80. Το αναφέραμε στην προηγούμενη παρουσίαση. Κάποιος μπορεί να πάει λίγο παραπάνω, άλλος όμως πιο νωρίς. Αλλά μέσος όρος είναι 70-80. Σε χρόνο ενός... Τώρα, κοίταξε, ο Σπύρος φίλος έκανε τη μετάφραση και λέει σε χρόνο λέει ενός ανοιγοκλεισίματος του ματιού. Προσπάθησε, αλλά αυτό για μένα είναι πολύ ελλειπές, δηλαδή περιορισμένο. Στο αρχαίο κείμενο και ο Βάμβας έχει βάλει εν ρηπή οφθαλμού. Σε άλλη παρουσίαση έχω εξηγήσει αρκετά την ρηπή οφθαλμού. Η ρηπή οφθαλμού γίνεται τόσο γρήγορα, μα τόσο γρήγορα, που δεν επηρεάζει την όρασή μας. Για φανταστείτε τώρα να γίνει η Δευτέρα παρουσία και να γίνει η μεταμόρφωση και η αλλαγή. Και να αρχίζει λοιπόν σιγά σιγά να γίνεται η αλλαγή αυτή. Δηλαδή δεν μπορεί να το συλλάβει ο ανθρώπινος νους. Γι' αυτό χρησιμοποιεί το πιο γρήγορο, η πιο γρήγορη κίνηση στον ανθρώπινο οργανισμό, ρηπή οφθαλμού. Πιο γρήγορη δεν έχει. Και έτσι προχωράμε στην έσχατη σάλπιγγα. Μας προσδιορίζει πότε θα γίνει. Επειδή θα σαλπίσει και οι νεκροί θα αναστηθούν άφθαρτοι και εμείς θα μεταμορφωθούμε. Επειδή πρέπει τούτο το φθαρτό να ντυθεί αυθαρσία και τούτο το θνητό να ντυθεί αθανασία. Τότε θα πραγματοποιηθεί ο λόγος που είναι γραμμένος
καταβροχθίστηκε ο θάνατος εν με νίκη. Θάνατε, πού είναι το κεντρί σου? Άδη, πού είναι η νίκη σου? Γιατί εκμηδενίστηκαν πια. Τώρα το μεγάλο ερώτημα. Ποιο είναι το μεγάλο ερώτημα? Μπορούμε να γνωρίζουμε από τώρα το πώς θα είναι αυτά τα θαυμάσια, άφθαρτα και αθάνατα σώματα? Αν μπορούμε, λέει. Και βέβαια μπορούμε. Φιλιππισίους 3, 20, 21. Επειδή το πολίτευμά μας είναι στους ουρανούς, από όπου και προσμένουμε σωτήρα, τον Κύριο Ιησού Χριστό, ο οποίος θα κάνει κάτι. Θα μετασχηματίσει, προσέξτε τις λέξεις, το σώμα της ταπείνωσής μας, αυτό το σώμα που έχουμε τώρα, ώστε να γίνει σύμμορφο με τι? Ποιο παράδειγμα? Σύμμορφο με το σώμα της δόξας του. Εδώ μιλάει για μετά την Ανάσταση. Σύμφωνα με την ενέργεια με την οποία μπορεί και να υποτάξει τα πάντα στον εαυτό του. Ισαΐας 35:10. Και οι λυτρωμένοι του Κυρίου θα επιστρέψουν και θα έρθουν στη Σιώ με αλλαλαγμό και αιώνια ευφροσύνη θα είναι πάνω στο κεφάλι τους. Θα απολαύσουν αγαλίαση και ευφροσύνη και η λύπη και ο στεναγμός θα φύγουν. Ισαΐας 65, 17 και 18. Επειδή δέστε κτίζω καινούριους ουρανούς και καινούργια γη και δεν θα υπάρχει μνήμη των προηγούμενων, ούτε θα έρθουν στο νου. Ευτυχώς. Ευτυχώς. Φαντάσου τώρα να μπεις στην αιωνιότητα και να κουβαλάς τα προβλήματα του πλανήτη Γη. Δεν θα είναι χαρά και αγαλίαση. Αυτό θα είναι μαρτύριο. Και δεν θα υπάρχει μνήμη των προηγούμενων. Θα μου πείτε τώρα γιατί ο ομιλητής τονίζει πολύ αυτό. Γνωρίζω περιπτώσεις. Φανταστείτε ένα ανδρόγυνο και έχουν κάποια διαφωνία. Και ξέρω μια ειδική περίπτωση που λέει «Θυμάσαι, λέει, τι μου είπες πριν 35 χρόνια στην κουζίνα?» Άκου. Πώς ήρθε αυτό στο νου? Και δεν θα υπάρχει μνήμη των προηγούμενων. Ούτε θα έρθουν στο νου. Ευτυχώς. Ευτυχώς. Ό,τι γνωρίζεις, ό,τι γνωρίζω για τον πλανήτη Γη, ξέχασε το. Ζούμε στην πλαστική εποχή. Ακόμη και τους χαιρετισμούς που δίνουμε πολλές φορές είναι πλαστικοί. Είχα κάνει ένα κήρυγμα, θυμάμαι στην Αυστραλία μια φορά, Beware of the PC. Τι ήταν το PC? Κάποιος έλεγε Perfect in Christ. Λέει τέλειος να Χριστό. Όχι, είναι αρνητικό, λέω. PC, πλαστικός χριστιανισμός. Ό,τι γνωρίζεις, ό,τι γνωρίζω, θα εκμηδενιστούν. Θα είμαστε στην επουράνια χαρά και αγαλίαση. Περιμένετε το τρίτο μέρος. Ούτε θα έρθουν στο νου. Αλλά να εφραίνεστε και να χαίρεστε πάντοτε σε εκείνο που χτίζω. Επειδή δέστε, κτίζω την Ιερουσαλήμ αγαλίαμα και τον λαό της ευφροσύνη. Άκου. Εσείς και εγώ θα είμαστε ευφροσύνη στην παρουσία του Θεού. Δεν μπορούμε να τα συλλάβουμε αυτά. Β' Πέτρου 3:13. Όμως σύμφωνα με την υπόσχεσή του καινούριους ουρανούς
και καινούρια γη προσμένουμε, στους οποίους δικαιοσύνη κατοικεί. Δικαιοσύνη κατοικεί. Όταν ακούς τα νέα καμιά φορά, χτες έτυχε να ήμουν σε ένα μέρος εκεί και πήγε κάποιος και μιλούσε μέσα, ξέρω εγώ. Τελικά ήταν αστυνομικός, είδα το αυτό εκεί πέρα και είπα λίγα πράγματα, ξέρω εγώ, και λέμε για δικαιοσύνη. Αχ, λέει, άστη. Ο αστυνομικός λέει, άσε, λέει, άστη δικαιοσύνη. Γιατί σε ένα σημείο λέγω, δεν ξέρω τι μου ήρθε, λέγω, κοίταξε, λέω, αυτοί, λέω, που κάνουν και κουκούλες, ξέρω, κάνουν ζημιές στον Ατάλο, λέω, γιατί να μην βγει ένας νόμος, όποιος κάνει τη ζημία την πληρώσει. Και μου λέει αυτός, λέει, λέει, καλά τα λες, ξέρω εγώ, και τα λοιπά. Και λέει, δικαιοσύνη. Δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Ξέρετε, δυστυχώς σήμερα δεν υπάρχει πραγματική δικαιοσύνη. Όποιος έχει περισσότερο τέτοιο, είναι και πιο δίκαιος. Ξέρετε τι είναι αυτό, Μόνο οι Έλληνες ξέρουμε. Αυτό εδώ, οι Έλληνες ξέρουμε ακριβώς τι είναι. Παίρνει τον καλύτερο δικηγόρο και τον βγάζει λάδι. Νέους ουρανούς και νέα γη κτίζουν. Ενείς δικαιοσύνη κατοικεί. Επουράνια δικαιοσύνη. Ούτε μέσο, ούτε τίποτα άλλο. Γιατί όποιος έχει, το ανάφερα αυτό, για αυτό ο Λόγος του Θεού μας τονίζει από τώρα, από σήμερα, την επουράνια υπόσχεση ότι στην καινούρια γη δικαιοσύνη κατοικεί. Σε αυτό το μέρος όπου δικαιοσύνη κατοικεί, με τη χάρη του καλού Θεού, θέλω να δω τον Αδάμ, τον Ενόχ, τον Νόε, τον Αβραάμ, τον Ιακώβ, τον Ιωσήφ, τον Μωυσή, τον Σαμψόν, τον Πέτρο, τον Παύλο, τον Ιωάννη και τόσους άλλους ήρωες της αλήθειας. Πάνω απ' όλα όμως, θέλω να δω τον σωτήρα μου και λυτρωτή μου Ιησού Χριστό. Και είμαι βέβαιος ότι όλοι μας θέλουμε να τον δούμε. Ήρθε ο καλός Θεός να μας αξιώσει όλους να δούμε το ένδοξο πρόσωπό Του. Πρώτα, ο καλός Θεός θα συνεχίσουμε την έρευνά μας στο τρίτο και τελευταίο μέρος αυτής της τριλογίας. Αμήν.